συσίτια και ταΐζουμε κόσμο κάθε Κυριακή, δωρεά βεβαίως, και βεβαίως το λειτουργικό και πνευματικό έργο με λειτουργίες, εσπερινούς και ούτω καθεξής. Όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να γίνουν αν δεν είχαμε δωρητές. Οι κυριότεροι δωρητές είναι από την Αυστραλία και την Αμερική. Θα έλεγα 75% από ό,τι έχουμε από δωρεές είναι από την Αυστραλία και την Αμερική. Και η οργάνωση αυτή των δωρητών λέγεται Paradise for Kids. Paradise number 4 Kids. Και έπειτα είναι USA, το ένα branch, το ένα κλάδος, και είναι Paradise for Kids Australia. Και οι δύο μαζί αυτοί είναι το 75% από των δωρεών που έρχεται. Και θα δείτε στην οθόνη μια διεύθυνση στο ίντερνετ. Ακριβώς, αν θέλει, μας μπορούν να το δουν αυτή τη στιγμή. Αν μπορούν να το δουν και να πάνε εκεί και μπορούν να κάνουν μια δωρεά ή μια φορά, ή μπορούν επίσης κάθε μήνα να βάζουν κάτι, ό,τι κοστίζει ένα καπουτσίνο μπορούν να βάλουν εκεί και θα είναι αρκετά εκεί. Ένα καπουτσίνο εδώ εκεί βοηθάει μια γυναίκα με 5 παιδιά για μια εβδομάδα να φάει και να τους ταΐσουμε. Αδελφέ Χριστόδουλε, μου λες πού βρήκα το θάρρος, ας πούμε, ή την τολμή να μείνω. Θα σας πω πολύ απλά, από τον Χριστό. Τώρα θα μου πεις, δεν ξέρω αν πιστεύεις ή όχι, τώρα τι μου λες με αυτό. Να σου πω, εγώ πιστεύω ότι υπάρχει ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, και λαμβάνω δύναμη. Εγώ ο ίδιος, ο Θεμιστοκλής, θα έφευγα. Γιατί να μείνω? Δεν είμαι τρελός να μείνω? Γιατί να μείνω? Γιατί να κινδυνεύσω τη ζωή μου? Ενώ με την βοήθεια του Χριστού που μου δίνει στη στιγμή κινδύνου θάρρος να κάνω κάτι που ο Θεμιστοκλής δεν θα έκανε. Ο άνθρωπος, δηλαδή ο αδύνατος Θεμιστοκλής, ξαφνικά λαμβάνεις θάρρος και κουράγιο και ο ίδιος λες, μα πώς το έκανε αυτό? Δεν το έκανες εσύ. Το έκανε ο Κύριος, καταλάβατε. Πίστη, συναίσθημα και ίσως μια καλώς εννοούμενη τρέλα. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι ο Father Themi, όπως τον αποκαλούν, παραμένει ένας αυθεντικός ροκάς.